Ποια είναι άραγε η κατάλληλη μορφή για να λάβουμε κάποιο συμπλήρωμα? Και όταν μιλάμε για μορφή, δεν μιλάμε μόνο για τα ενεργά συστατικά τα οποία περιέχει. Για παράδειγμα, όταν λαμβάνω ένα μαγνήσιο, ναι, μπορώ να λάβω ένα γλυκινικό, ένα κυτρικό κτλ. Αλλά ποια μορφή είναι? Είναι σε ταμπλέτα? Είναι σε κάψουλα, είναι σε σκόνη? Και πολλές φορές θα έχετε ακούσει ότι μιλάω συνήθως η καλύτερη μορφή είναι η σκόνη. Και ο λόγος είναι ότι αποφεύγουμε πάρα πολλά τώρα πρόσθετα τα οποία συνήθως περιέχονται ιδιαίτερα στην ταμπλέτα. Η ταμπλέτα, όπως θα δείτε, είναι ένα συμπυκνωμένο πράγμα, συμπαγές, το οποίο περιέχει πολλά πρόσθετα για να μπορέσει να έχει αυτή τη μορφή. Έτσι, σίγουρα το δεύτερο σκαλοπάτι είναι να περάσουμε στην κάψουλα. Και η κάψουλα μας δείχνει με λίγα λόγια ότι έχει πολύ λιγότερα πρόσθετα ώστε να πάρουμε αυτό το τελικό προϊόν. Όμως έχουμε και εκεί ένα πλεονέκτημα ότι μπορούμε να αφαιρέσουμε την κάψουλα και να κρατήσουμε τα ενεργά συστατικά τα οποία περιέχονται μέσα σε αυτό. Όμως δεν μας εξασφαλίζει 100% ότι δεν περιέχεται και κάποιο πρόσθετο εκεί, για να μην γίνει συμπαγές στην ουσία η σκόνη η οποία περιέχεται μέσα στην ίδια την κάψουλα. Από εκεί και πέρα σε τρίτη μορφή, όπου έχουμε συνήθως τη σκόνη, η οποία θα μας βοηθήσει να έχουμε πολύ καλύτερη απορρόφηση και μόνο τα ενεργά συστατικά, συνήθως χωρίς κάποιο επιπλέον τώρα πρόσθετο, μας δίνει αυτό το οποίο τελικό προϊόν το οποίο εμείς θέλουμε. Υπάρχουν κάποιες άλλες μορφές όπως σε σπρέι, όπως σε υγρή μορφή, τα οποία και αυτά είναι πάρα πολύ καλές. Οπότε, όταν θέλω εγώ να επιλέξω κάτι το οποίο θα είναι αρκετά ποιοτικό σαν συμπλήρωμα, πέρα από τα συστατικά τα ίδια τα οποία μπορούμε να διαβάσουμε ανά πάσα στιγμή στο συμπλήρωμα το οποίο λαμβάνουμε, κοιτάμε πάντα για σκόνη, σε σπρέι είτε σε υφλή μορφή. Έτσι εξασφαλίζουμε ότι δεν λαμβάνουμε αυτά τα επιπλέον πρόσθετα που στο κάτω-κάτω της γραφής, γιατί να τα λάβουμε.